Τα πάμε λίγο. Την είδαμε το λόγο και πήγανε εγώ. Το στρίπαμε σαν φελίες όλες. 2 χρόνια ήταν απλήρωτο το νερό. Τώρα χαλάει από 150.000 ευρώ. Σαν να τραγουδήσανε στο Super Bowl. Τραγουδάνε στο κλειδί του ψόλ. Στο αίμα μέσα ρέει τρελά και αλκοόλ. Είμαστε street χουλικά, μισή και από τι. Δεν θα σου δίπλωμα, δεν μυρίζει αλλούι. Μα δεις να νιώθεις άχνα όταν κλείς τα Κριστιάνε. Καλοπιάνεις γιατί θες να ακούω από τον μπαλκόνι. Αμάρα, σε τι θέλεις πραγματικά. Κι εγώ που ζω Σε τι? με τη σκηνή του χωρισμού για μένα. Για δες. Πώς με πονάει Πώς? να σε αφήνω κάθε φορά εγώ. Είστε απίστευτοι, που σ' αγαπώ. Να βρίσκω τρόπο για να γίνω να ζω. Σε τι? Μέσα στο πρώτο μας ραντεβού. Το όνομα μου κάτω, πολύ να με έχει μασχετείς πάνω κάτω. Δυνατά! Τα μάτια σου, τα βλέπω νιώθω μες στην κορυφή του βουνού. Εγώ εδώ, είμαι και εσύ αλλού. Δεν ξέρουμε ακόμα για λάθος πλάνος αν θες. Το πρώτο μας ραντεβού, τώρα σε θέλω πίσω για την άλλη μου. Δεν θέλεις να το δω εγωιστικά, θα πονέσει. Αρχίσαμε κρατάμε μυστικά στη σχέση. Έφυγες και έχει αρχίσει να μ' αρέσει. Ποιον έχεις γνωρίσει δεν έχω κανένα. Είσαι μακριά και τις ελπίδες σκοτώνεις. Προσέχε με αυτά που κάνεις θα μετανιώνεις. Να ξεφύγεις, να ξεχάσεις, δεν είναι γραφτό μαζί να μας στέλνεις. Κι εγώ που ζω Όλοι μαζί! με τη σκηνή του χωρισμού για μένα. Πώς με πονάει να σε αφήνω κάθε φορά εγώ. Δυνατά! Να βρεις κάποια παιδιά να γυρνώ να ζω. Σε θες αφού μέσα στο πρώτο μας ραντεβού. Η πατρίδα έχει μπει σε 60 απόψε.